Εν λέσβο θυρών, εν άλση νυμφών, θέαμα είδων κάλλιστον όνειδων, εικόνα γραπτήν, ιστορίαν έρωτος. Καλών μεν και το άλσος, πολύδενδρων, ανθυρών, κατάρρητων. Μία πηγή πάντα έτρεφε, και τα άνθη και τα δέντρα. Αλλά γραφείτε πνοτέρα, και τέχνην έχουσα, περιττήν και τύχην ερωτικήν, ειδώντα με και θαυμάσαντα, πόθος έσχην, αντιγράψε τη γραφή. Ο Βρίας και ο Λάμων, επί μιας νυκτός, ορόσιν, όνα τιόν δεκτή. Τας νύμφας εδώκουν εκείνος, τας εν το άντρο, ενώ η πηγή, ενώ το πεδίον έβρεν Ανδρίας. Τον Δάφνην και την Χλόην παραδιδώνε, πεδίο, μάλα σοβαρό και καλό. Φτερά εκ των ώμων έχοντι, βέλης μικρά, άμα το ξαρίο φέροντι. Το δε φαψάμενον αμφωτέρων ενή βέλη και λεύσε λοιπόν ποιμένη. Τον μεν το επόλιον, την δε το πίμνιον. Προς τον νυμφαίον, τη μεν έδωκεν και το χετονίσκον και την πήραν φυλάτη. Αυτός δε την πηγή μπροστάς, τη τεν κόμη και το σώμα πάνω απελούετο. Είναι δε η μεν κόμη μέλαινα και πολύ, το δε σώμα επίκαυτον ηλίο. Ήκασεν αν της αυτό χρόζεστε τη σκιά της κόμης. Εδώ και δε τη χλώη θεωμένη καλός ο Δάφνης. Ότι δε μη πρώτερον αυτή καλός εδώκη, το λουτρόν ενόμιζεν του κάλους αίτιον. Και τα νότα δε απολουούσης, η σάρξ καθέπιπτε μαλθακή, ώστε λαθούσα εαυτής ύψα το πολλάκης, ή τρυφεροτέρα η υπηρωμένη. Και τότε μεν, επιδισμές γάριν ο ήλιος, απείλασαν τα σαγέλα σίκαδε. Και επεπώνθη Χλόη περί τον ουδέν, ότι μη Δάφνην επεθύ μιλουόμενον, είδεστε πάλιν. Ντόλεν τα μάντες, έτιαμ νος δολέμους, ρέρουν σουάρουν μήνους ατάγκουντ, et nos quoque eas neglectu habemus. Dormire negveunt, nec nos quoque, uri videntur, en intra nos ignis ardet. Mutum exoptadat spectum, et eago casuam nos citius redidiem cupimus, forsan hoc ipsum amorest. Συν ήδη τέλος και θέρους αρχή και πάντα εν ακμή. Δεν βρεν καρπίης παιδεία εν λύης. Η βία μεν τετίγον ηχή, γλυκία δε οπόρας οδμή, τερπνή δε ποιμνίον βλυχή. Ήκας έναν της και τους ποταμούς άδειν ηρέμαρεώτας και τους ανέμους συρρήτην τεσπίτη συνεπνέοντας και τα μήλα ερώντα πίπτην χαμέ και τον ήλιον φιλόκαλωνόντα πάντας αποδεί.
Ο Δάφνης και η Χλόη βρήκαν τον καιρό να βγουν στην αυλή. Στο μέρος όπου ήταν ο Κισός, έστησαν ξανά βρόχια και ξόβεργες και έπιασαν κάμποσα πουλιά. Εκεί μπόρεσαν και να χαρούν αδιάκοπα φιλιά και να γλυκολογήσουν. Για σένα ήρθα, Χλόη. Το ξέρω, Δάφνη. Για χατήρι σου σκοτώνω τα καημένα τα κοτσίφια. Εγώ, τι να κάνω για σένα? Να με θυμάσαι. Σε θυμάμαι. Μάρτυρες μου, οι νύφες της σπηλιάς, όπου πήρα κάποτε τον όρκο. Εκεί ήθελα να πάμε ευθύς, ως λιώσουν τα χιόνια. Είναι πολλά, Χλόη, και φοβάμαι ότι πριν από αυτά θα έχω λιώσει εγώ. Θάρρος, Δάφνη. Ο ήλιος είναι ζεστός. Μακάρι, Χλόη, να γινόταν ζεστός, ως η φλόγα που μου καίει την καρδιά. Ψέματα λες. Με κοροϊδεύεις. Όχι, μα τις γίδες, μου έβαλες να πάρω όρκο στο όνομά τους. Ήδη δε ήρος αρχομένου και της μεν χιόνος λιωμένης, της δε γης γυμνουμένης και της πόας υπανθούσης. Η τε άλλη νομής, ήγον τας αγέλας εις νομήν, και πρώτον των άλλων, Χλόη και Δάφνης, ή αμίζωνοι δουλεύοντες ποιμένοι. Ευθύσουν δρόμος ειν επί τας νύμφας και το άντρο, εντεύθεν επί τον πάνα και την πίτην, ήτα επί την τρήν, υφήν καθίζοντες και τας αγέλας ένεμον και αλλήλους κατεφύλουν. Θερμοτέρου δε, καθεκά στην ημέραν, γινωμένου του ηλίου, ή του μεν ήρος παγωμένου, του δε θέρους αρχομένου, πάλιν αυτοί σε γίνοντο, και να τέρψεις και θέρει. Ο μεν γάρεν ήχετο εν της ποταμής, η δε εν τας πηγές ελούετο. Ο μεν εσύριζεν αμιλόμενος προς τα σπίτης, η δε είδε τες αηδός συνερίζουσε. Εθύρων ακρίδας λάλους, ελάμβανον τέτηγας ηχούντας, άνθης συνέλεγον, δένδρα αίσιον, ο πόρας συνίστιον. Η Μυρτάλη, ωστόσο, φοβήθηκε μήπως ο Δάφνης, ερωτευμένος καθώς ήταν, δοκίμαζε να σκοτωθεί αν απελπιζόταν ολότελα για το γάμο. Γι' αυτό το λόγο του δώσε άλλη εξήγηση για τις αντιρρήσεις του Λάμωνος. Είμαστε φτωχοί, παιδί μου, και χρειαζόμαστε νύφη με κάποια πρίκα. Εκείνοι όμως είναι πλούσιοι και θέλουν πλούσιους γαμπρούς. Σύρε λοιπόν να πεις στη Χλόη και εκείνη τον πατέρα της να μην έχει μεγάλες απαιτήσεις και να σας παντρέψει. Πάντως, σ' αγαπάει κι αυτή και προτιμάει να κοιμάται με άντρα φτωχό, αλλά ωραίο, παρά με έναν πλούσιο πίθηκο. Και μήλων επέτητον επ' αυτής άκρης ακρότατον, μέγα και καλό, και των πολλών την ευανθίαν ενίκα μόνον. Έδισον ο τριγών ενελθύν, η μέλισσε καθελήν. Τάχα δε και η φυλάτατο το καλόν μήλων ερωτικό ποιμένη. Τούτο το μήλον, ως είδε ο Δάφνης, όρμα τριγάν ενελθόν. Και Χλόης κολλιούσης η μέλισσε. Δάφνης δε ανανδραμών εξίκητο τριγίσε και κομίσε δώρον Χλόη. Τούτο Αφροδίτη κάλους έλαβεν άθλον, τούτο εγώ σιδίδομαι νικητήριον. Ομοίους έχετε τους μάρτυρας, εκείνος συν ποιμήν, επόλος εγώ. Ταύτα υπόν εντίδηση της κόλπης, η δε εκείς γενόμενον κατεφύλισε, ώστε ο Δάφνης ου μετέγνω τολμήσας ανελθύν εις το σούτον ύψος. Έλαβε γάρ κρήτον και χρυσού μήλου φίλημα. Gnato contra, quinullos non amatorios logos, in luxu perditorum hominum, compotationibus dedicisset, non alienum are, de se ipso, ete daphne, retum. Nemo amatorum domine, his και curiosa perscrutantis immoratur, sed in quo convertantem corpore formam invenerit, illa capitur. It circo et plantam non nullus deperit, nec non flumen et fera. Et quidem, quis non amandem miseratus fuerit, cui formitantus sit ille ipse quem amat? Servile quidem corpus ad liberarem formam amo. Όχι μόνο τότε, αλλά και για όλη την υπόλοιπη ζωή τους, ο Δάφνης και η Χλόη πέρασαν το πιο πολύ καιρό τους κοντά στις τάνες.
Για θεούς λάτρευαν τις νύμφες, τον Πάνα και τον Έρωτα. Απόκτησαν πολλά κοπάδια πρόβατα και γίδες και από όλες τις τροφές προτιμούσαν τα οπωρικά και το γάλα. Το αρσενικό του παιδί το έδωσαν σε γίδα να το θρέψει και το κοριτσάκι που γεννήθηκε κατόπιν το βάλουν να βυσάξει προβατίνα. Το αγόρι το ονόμασαν Φιλοπίμενο και το κορίτσι Αγέλη. Και έζησαν και αυτά μαζί τους, ως τα γεράματα. Στόλισαν τη σπηλιά και αφιέρωσαν εικόνες και έστησαν βωμό και στον Έρωτα βοσκό. Στον Πάνα έδωσαν ακατοική ναό αντί για κουκουναριά και τον ονόμασαν Πάνα στρατιώτη. Αλλά ταύτα μεν ύστερον και ονόμασαν και έπραξαν. Τότε Δάφνης δε και Χλόη, γυμνήσει κατακληθέντες, περιέβαλον αλλήλους και κατεφύλουν, αγρυπνήσαντες της νυκτός, όσον ουδέ γλάφκες. Κι έδρασε τι Δάφνης, όν αυτόν επέδευσε λικένιον, και τότε Χλόη πρώτον έμαθεν, ότι τα επί της ύλης γινόμενα ειν ποιμένον παίγνια.